Αύγουστος, ο μήνας της μεγάλης αυταπάτης. Ο ήλιος καίει, η γη διψάει και εσύ κοιτάζεις τις ντομάτες σου με περηφάνεια. Πιστεύεις ότι η εισοδιά σου είναι ασφαλής, ότι η σκληρή σου δουλειά θα ανταμοιφθεί. Κάνεις λάθος, θανάσιμο λάθος. Κάθε πρωί ο εχθρός επιτίθεται, αθόρυβα, αποτελεσματικά, και εσύ κοιμάσαι. Αυτή είναι η μεγαλύτερη αποτυχία του μήνα. Να πιστεύεις ότι η φύση είναι φίλη σου. Δεν είναι. Είναι ένας αγώνας. Και τι κάνεις εσύ? Τρέχεις να αγοράσεις πλαστικά σκιάχτρα, γυαλιστερές κορδέλες, ψεύτικες κουκουβάγες. Νομίζεις ότι πολεμάς. Στην πραγματικότητα, απλά διακοσμείς το τραπέζι του εχθρού. Αυτές οι μοντέρνες λύσεις είναι μια προσβολή στη νοημοσύνη σου και στη νοημοσύνη των πουλιών. Τα πουλιά δεν είναι ανόητα. Μαθαίνουν. Σε μία μέρα καταλαβαίνουν ότι η πλαστική κουκουβάγια είναι απλά ένα άγαλμα. Σε 2 μέρες οι γυαλιστερές κορδέλες γίνονται απλά ένα παιχνίδι στον άνεμο. Σταμάτα να σπαταλάς το χρόνο σου. Σταμάτα να τους δίνεις λόγους να γελούν μαζί σου. Πρέπει να καταλάβεις τι συμβαίνει στο φυτό σου. Κάθε τσίμπημα δεν είναι απλά μια χαμένη ντομάτα. Είναι μια ανοιχτή πληγή, μια πρόσκληση. Μύκητες, βακτήρια, ασθένειες. Όλα ξεκινούν από εδώ, από την αμέλειά σου. Το φυτό στρεσάρεται. Αντί να δίνει ενέργεια για να μεγαλώσει τους υπόλοιπους καρπούς, πολεμάει για να επουλώσει την πληγή. Χάνεις περισσότερα από μία ντομάτα. Χάνεις τη δύναμη ολόκληρου του φυτού. Αρκετά. Η λύση δεν βρίσκεται στο κατάστημα. Βρίσκεται στη γη και στη λογική. Θα χρησιμοποιήσουμε την ψυχολογία του εχθρού εναντίον του. Θα τον εκπαιδεύσουμε. Με τον παλιό, σκληρό τρόπο. Το πρώτο βήμα, βρες πέτρες, όχι οποιασδήποτε πέτρες. Θέλεις πέτρες στο μέγεθος μιας μικρής ντομάτας. Στρογγυλές, απλές. Μάζεψε αρκετές. Μία για κάθε φυτό, ίσως και 2. Τώρα το χρώμα. Το χρώμα της ντομάτας. Το χρώμα του στόχου. Βάψε κάθε πέτρα. Κάλυψέ την τελείως. Κανένα σημείο να μην μείνει ακάλυπτο. Η όψη πρέπει να είναι τέλεια. Μια τέλεια ψεύτικη ντομάτα. Άφησέ τες να στεγνώσουν στον ήλιο. Η υπομονή είναι μέρος του σχεδίου. Αυτό είναι το κρίσιμο σημείο. Τοποθέτησε τις πέτρες τώρα. Πριν οι ντομάτες σου κοκκινήσουν, βάλτε στο χώμα κάτω από τα φύλλα. Να φαίνονται. Να είναι το πρώτο κόκκινο πράγμα που θα δουν. Και τώρα περίμενε. Το μάθημα πρόκειται να αρχίσει. Το πουλί θα έρθει. Βλέπει το κόκκινο. Νομίζει ότι είναι η ανταμοιβή του. Θα το τσιμπήσει. 1 φορά, 2 φορές. Το σκληρό ράμφος του θα χτυπήσει τη σκληρή πέτρα. Θα νιώσει τον πόνο, την απογοήτευση. Θα μάθει το μάθημα. Σε αυτό το μέρος το κόκκινο σημαίνει πόνος. Το κόκκινο δεν τρώγεται. Όταν οι αληθινές σου ντομάτες αρχίσουν να κοκκινίζουν, τα πουλιά θα τις θυμούνται. Θα θυμούνται τη σκληρή, άγευστη πέτρα. Θα τις αγνοήσουν. Θα πετάξουν παραπέρα, ψάχνοντας για ευκολότερο στόχο. Για κάποιον που ακόμα χρησιμοποιεί γυαλιστερές κορδέλες. Και το αποτέλεσμα, αυτό. Μια τέλεια ανέγκυχτη σοδιά. Κάθε ντομάτα είναι δική σου. Κερδισμένη με στρατηγική, όχι με ευχές. Γέμισε το καλάθι σου. Αυτή είναι η ανταμοιβή σου. Η σοδιά σου. Δικιά σου. Όχι δική τους. Μην το ξεχνάς ποτέ. Υπάρχουν κι άλλες αλήθειες που πρέπει να μάθεις. Σκληρές αλήθειες από το χωράφι. Ακολούθησέ μας. Κάνε εγγραφή.